Όταν καθιερώθηκε η έννοια της περιφέρειας, όλοι γνωρίζαμε ότι ο θόκος του υπερνομάρχη και αργότερα του περιφερειάρχη της Αττικής ήταν απρόσβλητος, σχεδόν χρυσοπίκυλτος. Κανείς δεν είχε να του προσάψει το παραμικρό για ό,τι συνέβαινε, ακόμα κι αν είχε ευθύνες. Τα 4 χρόνια που περάσανε, διαπάσα νόσο και διαπάσα αστοχία για οτιδήποτε συνέβαινε στη ζωή και στην καθημερινότητά μας, μάθαμε να ακούμε σχεδόν ως ηχός στα αυτιά μας την ίδια από εδώ. Φταίει η περιφέρεια. Φταίει η Δούρου. Εγώ σήμερα, φίλες και φίλοι, θα τολμήσω να πω, Ρένα, για μένα, για μας, αυτή η διαρκή στοχοποίηση, αυτό το διαρκές φταίει η περιφέρεια, φταίει η Δούρου, δεν είναι κατηγορία, αλλά αποτελεί τίτλο τιμής για σένα. Γιατί πράγματι, όλα αυτά τα χρόνια, για τα σημαντικά και αθόρυβα που γίνανε, για το σημαντικό έργο που αφορά την καθημερινότητα των πολιτών, φταίει πράγματι η Δούρου. Για το ότι αποκαταστάθηκε η νομιμότητα και η διαφάνεια, φταίει η Δούρου. Για το ότι προχώρησαν έργα πνοής, φταίει η Δούρου. Για το ότι υπήρξαν πρωτοβουλίες και φτιάχτηκαν εκπαιδευτικές υποδομές, το οδικό δίκτυο, έργα αντιπλημμυρικής προστασίας, φταίει η Δούρου. Για την ανάπλαση του Φαλιρικού Όρμου, φταίει η Δούρου. Για την υλοποίηση του περιφερειακού σχεδιασμού για τη διαχείριση των απορριμμάτων, φταίει η Δούρου. Για την αποκατάσταση του πεδίου του Άρεως, φταίει η Δούρου. Για το μεγάλο έλλειμμα των υποδομών που έγινε πλεόνασμα με πάνω από 350 εργοτάξια αυτή τη στιγμή σε όλη την Αττική, φταίει η Δούρου. Για το κοινωνικό έργο, το ουσιαστικό έργο κοινωνικής πολιτικής, για τη στήριξη των αδυνάμων, για τη μεγάλη προσπάθεια αυτή, φταίει η Δούρου. Για το πολιτιστικό πρόσωπο της Αττικής, μετά πάνω από 70 εκατομμύρια στον πολιτισμό και τις τέχνες που έριξε η περιφέρεια, φταίει η Δούρου. Φταίει, φταίει η Δούρου. Και ακριβώς επειδή φταίει, πρέπει να απαγγείλουμε από σήμερα την κατηγορία. Θα είναι για άλλα 4 χρόνια η περιφερειάρχης όλων των πολιτών της Αττικής. Βγαίνει η ετοιμιγορία στις 26 του Μάη. 4 είναι, 4. Τα άλλαξε ο Σκουρλέτης.